Από τον Σεπτέμβρη του 2004, ο όμιλος FM Group προσφέρει αυτή την καταπληκτική ευκαιρία εργασίας με ένα εισόδημα που θα αλλάξει τον τρόπο της ζωής σας. Δουλεύοντας με τον όμιλο FM, μπορείτε να διαλέξετε εσείς τι θέλετε να κάνετε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Θα έχετε ώρα για την οικογένειά σας και δεν θα χρειάζεται να ρωτήσετε τον εργοδότη σας για προσωπική άδεια ή ακόμη θα μπορείτε να φύγετε ελεύθερα σε περίπτωση ασθένειας όποτε χρειαστεί. Μπορείτε ακόμη να επιλέξετε πότε, πού και με ποιον θέλετε να δουλέψετε ανεξαιρέτως του βιογραφικού και της σπουδής σας ή και άλλης προηγούμενης εργασίας. Τώρα βρίσκεστε στο σωστό μέρος και στην κατάλληλη στιγμή. Σε περίπτωση οικονομικής κρίσης, πολλοί χάνουν τις δουλειές και τα σπίτια τους και μετρούνε την κάθε πένα. Τώρα μπορείτε να εξασφαλίσετε ένα επιπλέον εισόδημα, να αλλάξετε τον τρόπο ζωής σας προς το καλύτερο, αλλά και το μέλλον της οικογένειάς σας και να κάνετε όλα τα όνειρά σας πραγματικότητα. Η FM άλλαξε τη ζωή μου γιατί είναι η μοναδική εταιρεία όπου τα όνειρα μπορούν να πάρουν μορφή, να γίνουν πραγματικότητα. Από την αρχή που ασχολήθηκα με το δικτυακό μάρκετινγκ, είχα πιστέψει ότι είναι ο μοναδικός τρόπος ο μέσος άνθρωπος να μπορεί να κάνει πράγματα ανταλλάσσοντας μόνο το χρόνο του. Η FM πληρούσε όλες τις προϋποθέσεις σαν εταιρεία και τα όνειρα που είχα σκεφτεί από μικρός γίνουν όλα πραγματικότητα. Δουλεύοντας με πειθαρχία για 2 χρόνια περίπου, κατάφερα να αποκτήσω ό,τι είχα ονειρευτεί. Ελευθερία κινήσεων, να εργάζομαι με τους ανθρώπους που εγώ επιθυμώ, να εργάζομαι όποτε θέλω. Τα χρήματα δεν έχουν ταβάνι. Όλες οι άλλες μορφές εργασίας που είχα γνωρίσει ήταν εξαρτημένες σχέσεις εργασίας. Αντάλλασα 8 ώρες για να πάρω κάποια χρήματα. Εδώ εξαρτάται από μένα το πόσα χρήματα θα πάρω. Κατάφερα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να φτάσω το μισθό μου, να φτάσω να παίρνω όσα χρήματα έπαιρνα τον χρόνο από την υπηρεσία μου μέσα σε ένα μόνο μήνα. Το γεγονός αυτό με οδήγησε να κάνω κάποια πράγματα που ήθελα από πολύ μικρός. Μεγαλώνοντας σε μια αγροτική οικογένεια δεν είχαμε ποτέ αυτοκίνητο. Ο πατέρας μου δεν είχε δίπλωμα. Στα 65 του έβγαλε δίπλωμα και του πήρα ένα Jeep Wrangler δώρο. Είμαι πολύ χαρούμενος που το πέτυχα αυτό. Ζω σε μια πολύ ωραία περιοχή στη Θεσσαλονίκη, στο Πανόραμα. Έχω αγοράσει το δικό μου σπίτι. Οδηγώ μια Mercedes, η οποία είναι δώρο από την FM. Παροτρύνω όλους τους νέους ανθρώπους που θέλουν πραγματικά να αλλάξουν τη ζωή τους, που θέλουν τα όνειρά τους να γίνουν πραγματικότητα, να δουν ποιες είναι οι πραγματικές ευκαιρίες. Για μένα, πραγματική ευκαιρία είναι η FM και την ευχαριστώ γι' αυτό. Η FM άλλαξε με το καλημέρα τη ζωή μου. Είδα μια οικονομική ανεξαρτησία και αυτό έχει σαν συνέπεια μια πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής. Ένα σούπερ αυτοκίνητο όνειρο πολλών ανθρώπων. Και το σημαντικότερο ότι γνώρισα και τη σύντροφό μου μέσα από την ενασχόλησή μου με την FM Group. Πιστεύω πραγματικά ότι οι άνθρωποι, αυτό που μου έχει δώσει φτερά πραγματικά είναι η επικοινωνία και η επαφή με τους ανθρώπους. Πιστεύω πολύ στην ομαδικότητα, πιστεύω πολύ στα γιατί και στα όνειρα των ανθρώπων. Θεωρώ πολύ σημαντικό ότι η επιτυχία έγκυται στην επιτυχία των στελεχών και των συνεργατών μας. Δεν είναι τυχαίο ότι ονόμασα το δίκτυό μου Dream Team και θα είμαι μαζί τους με ψυχή και καρδιά για να φτάσουμε εκεί που δεν υπάρχουν όρια. Η FM άλλαξε πάρα πολύ τα δεδομένα της οικογένειάς μου. Έχω τελειώσει πρώτα απ' όλα τεχνολόγος τροφίμων, δούλευα σε ένα εργοστάσιο, σαν υπεύθυνη παραγωγής. Αυτό δεν βοηθούσε καθόλου με τα παιδιά, γιατί είχα τις βάρδιές μου, όπως και ο άντρας μου είχε τις βάρδιές του, οπότε δεν μπορούσαμε ποτέ να συνυπάρξουμε σαν οικογένεια. Ψάχναμε λοιπόν μια ευκαιρία που να μπορούμε να μεγαλώνουμε μόνοι μας τα παιδιά μας και να έχουμε και εισόδημα. Και αυτό ήρθε την κατάλληλη στιγμή με την FM. Αυτή τη στιγμή μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, έχω σταματήσει να είμαι από αυτό το εργοστάσιο, ζω την κάθε στιγμή των παιδιών μου. Νομίζω ότι
καλύτερα δεν θα μπορούσαν να πάνε τα πράγματα για μας, σαν οικογένεια. Με την FM Group είμαι σίγουρη ότι μπορώ να χτίσω την οικονομική μου ελευθερία. Μπορώ να βοηθήσω τα παιδιά μου, μπορώ να το σπουδάσω, μπορούμε να κάνουμε όλα, να επιτύχουμε όλα τα όνειρα που έχουμε. Οι ευκαιρίες στη ζωή μας μπορεί να είναι μετρημένες σε 5 δάχτυλα. Το πολύ σε 5 δάχτυλα. Προσωπικά άρπαξα την ευκαιρία και είμαι σίγουρος ότι αν δείτε το DVD με άτομα τα οποία έχουν να κάνουν με την απλή καθημερινότητα, που πραγματικά αλλάξαν τη ζωή τους, είμαι σίγουρος ότι θα παρακινηθείτε και μπορείτε να κάνετε το ίδιο, γιατί δεν χρειάζονται ιδιαίτερες γνώσεις. Μιλάμε για μια καινούργια εταιρεία, η οποία εταιρεία έχει τρομερή ανάπτυξη παγκοσμίως σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Και αυτό που σας προτείνω, αρπάξτε την ευκαιρία τώρα. Εγώ θα έλεγα για τους ανθρώπους οι οποίοι βλέπουν πρώτη φορά αυτό το DVD να σκεφτούν πάρα πολύ καλά και να ξέρουν ότι στη ζωή μας δεν υπάρχουν και πάρα πολλές ευκαιρίες και άμα μας προκύπτουν ευκαιρία, εμείς πρέπει να την κρατήσουμε, να σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά, να πάρουμε την απόφαση, να βάζουμε το στόχο μας, να κάνουμε τα όνειρά μας και να το πετύχουμε. Σε αυτούς που το βλέπουν για πρώτη φορά θα λέγαμε ότι η FM είναι το τέλειο επιχειρηματικό όχημα για να οδηγήσει κάποιον στην επιτυχία. Απευθύνεται σε όλο τον κόσμο, σε ανθρώπους της διπλανής πόρτας, και γι' αυτό κάνει αυτή την ιδέα να είναι τόσο μοναδική. Όταν ξεκινήσαμε, είχαμε τις αμφιβολίες μας και τις αντιρρήσεις μας. Σε 2 χρόνια όμως καταφέραμε, κάνοντας απλά κάθε μέρα κάτι για αυτή την ιδέα, να εκπληρώσουμε και να εκπληρώνουμε πολλά πράγματα τα οποία μέχρι πριν λίγο καιρό δεν τολμούσαμε να τον ονειρευτούμε. Τι πρέπει να κάνει κάποιος? Απλά να ξεκινήσει. Η FM πλέον είναι οικογενειακή υπόθεση. Ασχολούμαστε όλη η οικογένεια με την FM. Το είδαμε τόσο σοβαρά και διαπιστώσαμε ότι αξίζει ο κόπος να συνεργαστούμε όλη η οικογένεια. Το κάνουμε επαγγελματικά. Όπως επαγγελματικά πλέον το κάνω και εγώ. Είχα επιχειρήσεις 30 χρόνια και την τελευταία μου επιχείρηση εδώ και 1 χρόνο την σταμάτησα, την έκλεισα για να ασχοληθώ full time με την FM. Γιατί διαπιστώνω ότι πλέον υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό, κάτι πολύ ελκυστικό πλέον όσον αφορά το θέμα εισοδήματος, αλλά και από την άλλη μεριά να ζω με την οικογένειά μου, να έχω χρόνο ελεύθερο και να μπορώ να ζω ελεύθερα. Πριν 30 μήνες πίστεψα στην ιδέα της FM. Αυτό που με έκανε πραγματικά να ξεκινήσω δυνατά ήταν ένα πολύ καλό και ποιοτικό προϊόν, μια εταιρεία με ένα φοβερό marketing, και αυτό που λέω σε όλους πλέον είναι ότι είναι η κατάλληλη στιγμή στην κατάλληλη εταιρεία να πραγματοποιήσετε αυτό που θέλετε. Το μέλλον με την FM το βλέπω να είναι πολύ έτσι λαμπρό και μεγάλο. Στόχος μου είναι να μπορέσω να μεταφέρω αυτή την ιδέα σε πολλούς ανθρώπους που να έχουν τη δυνατότητα να την υλοποιήσουν, γιατί η δυνατότητα που μας προσφέρει η FM είναι η εξής. Μας δίνει τεράστια ελευθερία κινήσεων σε πολύ λίγο χρόνο που μπορούμε να επενδύσουμε για τη δουλειά και χωρίς να επενδύσουμε κεφάλαιο. 3 συστατικά τα οποία τα έχουμε ανάγκη όλοι μας. Αυτό που έχω καταλάβει μέχρι στιγμής στο επίπεδο το οποίο βρίσκομαι είναι ότι δουλεύοντας 2 ώρες την ημέρα μπορώ αυτή τη στιγμή να έχω χρήματα που πολλοί δεν τα έχουν μετά από 25-30 χρόνια δουλειάς σε άλλους τομείς. Και το μέλλον μου λέει ότι θα υπάρξουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι που θα απολαμβάνουν αυτά τα χρήματα, θα αυξηθούν και τα δικά μου τα χρήματα επίσης σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό, δουλεύοντας πάλι 2 ώρες την ημέρα, που αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει με τις δουλειές τις οποίες έχουμε ήδη εργαστεί, τις οποίες αποκαλώ εγώ συμβατικές δουλειές. Μπορείτε κι εσείς, εάν επιθυμείτε, να αλλάξετε τη ζωή σας, αρκεί όμως να το πάρετε εσείς απόφαση. Αν έχετε όνειρα, το μόνο που σας μένει είναι απλώς να τα υλοποιήσετε. Μπορέσαμε να πραγματοποιήσουμε τα όνειρά μας σαν οικογένεια. Μπορέσαμε να πάρουμε ένα πολύ όμορφο σπίτι, μεγάλο, να έχουμε πιο άνεση στο χώρο δηλαδή, το οποίο θα ζούμε. Ένα πολύ όμορφο αυτοκίνητο, το
το οποίο δεν θα μπορούσαμε αλλιώς να το πάρουμε, αν δεν είχε ασχοληθεί με αυτή τη δουλειά. Μπορέσαμε να έχουμε πιο πολύ χρόνο μαζί, να ασχοληθούμε και λίγο με το παιδί μας και με την οικογένειά μας, λίγο να βρεθούμε. Επίσης, μπορέσαμε να κάνουμε και διακοπές περισσότερο χρόνο. Εγώ προτείνω στον κόσμο να ασχοληθεί με αυτή τη δουλειά για να μπορέσει και αυτός να πραγματοποιήσει τα όνειρά του. Η FM βοήθησε και ωφέλησε πολύ την οικογένειά μου, κατά βάση διότι μας απάλλαξε από το άγχος το οικονομικό. Διότι κακά τα ψέματα, όσο επικερδής και να είναι μία επιχείρηση, υπάρχει το καθημερινό το άγχος, διότι δεν ξέρουμε τι θα μας ξημερώσει την άλλη μέρα. Δεν μπορεί ποτέ το δικτυακό μάρκετινγκ να δημιουργήσει άγχος, διότι αναπτύσσεται συνεχώς, άρα τα έσοδα αναπτύσσονται συνεχώς. Στο κομμωτήριο πρέπει να περιμένω τον πελάτη να έρθει και ο πελάτης αυτός μπορεί να μην έρθει κάποια στιγμή. Στο δικτυακό μάρκετινγκ και συγκεκριμένα στην FM δεν περιμένω να έρθει, τον βρίσκω εγώ. Άρα είναι πολύ πιο εύκολο το να βρω εγώ κόσμο να τον ενημερώσω από ότι να περιμένω να έρθει ο πελάτης. Το πρώτο που θα έλεγα είναι κάντε το τώρα. Η FM μου άλλαξε τη ζωή μου πράγματι. Αυτή τη στιγμή μπορώ να βρίσκομαι στο σπίτι μου, στα παιδιά μου, στους φίλους μου. Μπορώ να επιλέγω πού θέλω να πηγαίνω διακοπές. Έχω το προνόμιο που δεν έχουν πολλοί Έλληνες σήμερα λόγω κρίσης να μην έχω πιστωτικές κάρτες. Θεωρώ ότι είναι από τα πιο βασικά πράγματα στη ζωή μας πλέον. Έχω το προνόμιο να μπορώ να έχω την ελευθερία άνεσης χρόνου, επιλογής. Είναι μια ελευθερία η FM. Με μία έννοια είναι μία ελευθερία. Αυτό μου έχει χαρίσει. Η FM είναι το μέλλον. Και για μας και για τα παιδιά μας. Και γι' αυτό έχουμε μετατρέψει την FM σε οικογενειακή επιχείρηση. Το μέλλον με την FM πιστεύω ότι θα είναι ένα μαγικό ταξίδι, για να είμαι ειλικρινής. Είναι κάτι που το ονειρεύεται οποιοδήποτε. Δύσκολο να το πιστέψεις. Πραγματικά δηλαδή εγώ το πίστεψα, γιατί χωρίς να έχουμε μια εταιρεία, χωρίς να ξέρουμε καν τίποτα για την FM, πιστέψαμε στο προϊόν, το κυριότερο, και πλέον πιστέψαμε στο marketing plan της εταιρείας. Είχε ένα απίστευτο marketing plan, στο οποίο σου δίνει μέσα σε λίγες ώρες, αφιερώνοντας μάλλον λίγες ώρες από το χρόνο σου, να κερδίσεις πάρα πολλά χρήματα. Αυτό σου ανοίγει και άλλους ορίζοντες, γιατί πρέπει να γνωρίζεις πάρα πολύ κόσμο που το έχει αυτό ανάγκη. Γενικά ο κόσμος στις ημέρες μας δεν έχει χρόνο. Δεν έχει χρόνο για προσωπικές επαφές, δεν έχει χρόνο για τίποτα. Εκμεταλλεύεται έστω και τον ελάχιστο του χρόνο και υπερνικά χρόνο που κοπιάζει, γιατί πλέον τα χρήματα δεν βγαίνουν με κόπο. Κατά τα ψέματα βγαίνουν με τρόπο. Ο τρόπος πραγματικά είναι η FM. Αυτό που θα πρότεινα σε αυτούς που βλέπουν το TVD για πρώτη φορά, just do it.